Το παιδί μου βλέπει μια χαρά. Γιατί να το πάω στον οφθαλμίατρο πριν αρχίσει το σχολείο? Γιατί πολύ απλά κάποιο πρόβλημα μπορεί να μην φαίνεται. Αν το παιδί δεν παραπονεθεί ή εσείς δεν παρατηρήσατε κάποια δυσκολία, τότε μπορεί να θεωρήσετε περιττή την επίσκεψη στον οφθαλμίατρο. Και θα σας πω μια πάθηση που απειλεί την όραση του παιδιού σας χωρίς να γίνετε αντιληπτοί. Ποια είναι αυτή η πάθηση? Είναι η αμβλιοπία ή αλλιώς το τεμπέλικο μάτι, ειδικά όταν αφορά μόνο το ένα μάτι του παιδιού. Το παιδί μπορεί να έχει μια πολύ καλή όραση βλέποντας μόνο από το ένα μάτι, οπότε δεν γίνεται αντιληπτό το πρόβλημά του. Η αμβλιοπία μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά μέχρι το παιδί να γίνει 9, το πολύ 12 ετών. Μετά θα είναι πολύ αργά. Σημειώστε λοιπόν. Πρώτη εξέταση στον οφθαλμίατρο όταν είναι 4. Μετά πάλι όταν είναι 5. Και μετά, αν όλα είναι καλά, κάθε 2 χρόνια. Αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, θα σας ενημερώσει ο γιατρός σας για το πόσο συχνά θα πρέπει να εξετάζετε το παιδί. Πότε ήταν η τελευταία φορά που εξετάστηκε το παιδί σας?